Ο αναπνευστικός συγκητιακός ιός, η RSV, απομονώθηκε για πρώτη φορά το 1956 από χιμπατζίδες που παρουσίαζαν συμπτώματα ιογενούς λίμωξης του ανώτερου αναπνευστικού συστήματος. Αυτά περιλάμβαναν φτάρνισμα, ειρηνική συμφόρηση και καταρροή. Είναι ένας RNA ιός που ανήκει στο γένος των πνευμονοϊών της οικογένειας των παραμυξοϊών. Το όνομά του προκύπτει από την ικανότητά του να δημιουργεί χαρακτηριστικά συγκίτια, δηλαδή μεγάλα πολυπύρινα κύτταρα. Ο RSV προκαλεί λοιμώξεις του αναπνευστικού συστήματος. Στους ενήλικες είναι ήπιες και συνήθως περιορίζονται στο ανώτερο αναπνευστικό. Οι ηλικιωμένοι διατρέχουν μεγαλύτερο κίνδυνο να νοσήσουν σοβαρά, ενώ σε βρέφη και σε μικρά παιδιά είναι η κύρια αιτία λοίμωξης του κατώτερου αναπνευστικού συστήματος. Σε παιδιά ηλικίας έως 1 έτους είναι υπεύθυνος για το 80% των λοιμώξεων του κατώτερου αναπνευστικού, ενώ μέχρι την ηλικία των 2 ετών σχεδόν το σύνολο των παιδιών έχουν μολυνθεί από τον ιό. Ο ιός μεταδίδεται μέσω των αναπνευστικών εκκρήσεων ενός μολυσμένου ατόμου όταν αυτό βήξει ή φταρνιστεί, είτε αγγίζοντας μολυσμένα αντικείμενα και στη συνέχεια τα μάτια, τη μύτη ή το στόμα. Ο χρόνος επόασης της λοίμωξης, δηλαδή ο χρόνος που μεσολαβεί από την έκθεση στον ιό μέχρι την εμφάνιση των πρώτων συμπτωμάτων, κυμαίνεται μεταξύ 3 και 8 ημερών. Τα συμπτώματα έχουν διάρκεια έως και 3 εβδομάδες. Η μετάδοση του ιού γίνεται συνήθως 1 με 2 ημέρες πριν και 5 με 12 ημέρες μετά την έναρξη των συμπτωμάτων της λοίμωξης, ενώ σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να παραταθεί και πέραν των 3 εβδομάδων. Ο βασικός αναπαραγωγικός αριθμός, δηλαδή ο μέσος αριθμός των ατόμων που μολύνει κάθε κρούσμα υπό ιδανικές συνθήκες, κυμαίνεται μεταξύ 1 και 5, αν και τυπικά θεωρείται ότι είναι ίσο με 3. Οι δύο επιφανειακές γλυκοπρωτεΐνες F και G παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο στην λοιμωγόνο δράση του ιού, την αντιγονικότητα και την παθογένεια της λοίμωξης. Αρχικά, ο RSV προσκολάται στα κύτταρα του ξενιστή μέσω της γλυκοπρωτεΐνης προσκόλλησης G. Στη συνέχεια, μέσω της πρωτεΐνης σύνδεξης F, το περίβλεμα του ιού συντίκεται με τη μεμβράνη του κυττάρου ξενιστή και το νουκλεοκαψίδιό του εισέρχεται στο κυτταρόπλασμα όπου συντελείται ο πολλαπλασιασμός. Τέλος, η μεμβράνη του προσβεβλημένου κυττάρου ενοποιείται με αυτή των γειτονικών κυττάρων, σχηματίζοντας τα χαρακτηριστικά συγκίτια. Η λοίμωξη εντοπίζεται αρχικά στα επιθυλιακά κύτταρα του ρινοφάρικα, οπότε τα πρώτα συμπτώματα περιορίζονται στο ανώτερο αναπνευστικό σύστημα. Αυτά περιλαμβάνουν φτάρνισμα, ειρηνική συμφόρηση και καταρροή. Το αμέσως επόμενο διάστημα η λοίμωξη μετατοπίζεται στο επιθύλιο των βρόχων, στο κατώτερο αναπνευστικό. Σε αυτή τη φάση, τα συμπτώματα περιλαμβάνουν βήχα, ταχύπνοια και υποξαιμία. Ο RSV μπορεί να προκαλέσει βροχιολίτιδα και πνευμονία, καταλήγοντας σε σοβαρή αναπνευστική νόσο που απαιτεί νοσηλεία. Από τις σοβαρές μορφές της νόσου κινδυνεύουν περισσότερο οι ηλικιωμένοι, τα πρόωρα νεογνά, τα βρέφη και οι νοσοκατεσταλμένοι ασθενείς. Οι περισσότερες RSV λοιμώξεις είναι αυτοπεριοριζόμενες. Η θεραπεία περιορίζεται στην αντιμετώπιση των συμπτωμάτων με ειρηνικά αποσυμφορητικά και αντιπυρετικά επιπυρετού. Η χρήση εισπνεώμενων βροχοδιαστατικών μπορεί να βοηθήσει σε ορισμένες περιπτώσεις. Η αποτελεσματικότητα των κορτικοστεροειδών αξιολογείται συνεχώς τα τελευταία χρόνια, ενώ μόνο ένας αντιοικός παράγοντας φαίνεται να είναι δραστικός εναντί του RSV, και αυτός είναι η ριπαβιρίνη. Η παθητική προφύλαξη με το μονοκλονικό αντίσωμα παλιβιζουμάμπι μπορεί να μειώσει τα ποσοστά νοσηλείας. Σε όλες τις περιπτώσεις απαιτείται επαρκής ενυδάτωση και οξυγόνωση του ασθενούς. Η πρόληψη, όπως το πλύσιμο των χεριών και οι κοινωνικές αποστάσεις, μπορεί να μειώσουν σημαντικά τη μετάδοση του ιού. Το 2023 εγκρίθηκαν τα πρώτα εμβόλια κατά του RSV. Ένα για την ανοσοποίηση των βρεφών έως την ηλικία των 6 μηνών μετά από χορήγηση του εμβολίου στη μητέρα κατά τη διάρκεια της κύησης και 2 για την νόσο του κατώτερου αναπνευστικού συστήματος που προκαλείται από τον ιό σε ενήλικες 60 ετών και άνω.